Ο Αλέξης πηγαίνει στο σινεμά κάθε 3 μέρες και ο Κώστας κάθε 5 μέρες. Αν σήμερα οι δύο φίλοι συναντήθηκαν στο σινεμά, πότε θα συναντηθούν ξανά? Όταν δίνουμε στους μαθητές ένα πρόβλημα σαν αυτό, συνήθως τα παιδιά δεν γνωρίζουν ακριβώς τι πρέπει να κάνουν για να το λύσουν. Προτείνουμε λοιπόν να τους δώσετε κυβάκια ώστε να φτιάξουν την αναπαράσταση του προβλήματος. Πάμε να δούμε. Ο Αλέξης λοιπόν πηγαίνει σήμερα στο σινεμά. Άρα θα πάει ξανά σε 3 μέρες, μετά σε 6 μέρες, σε 9 μέρες, σε 12 μέρες, σε 15 μέρες και ούτω καθεξής. Αντίστοιχα, ο Κώστας πηγαίνει σήμερα στο σινεμά. Άρα θα πάει ξανά σε 5 μέρες, μετά σε 10 μέρες, σε 15 μέρες και ούτω καθεξής. Αμέσως, με το που χτίσουν τα παιδιά το μαθηματικό μοντέλο, μπορούν να δουν ότι οι δύο φίλοι θα συναντηθούν ξανά στο σινεμά σε 15 μέρες. Με τον τρόπο αυτό καταφέρνουμε κάτι τόσο αφηρημένο όπως είναι το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο, να το κάνουμε χειροπιαστό, αλλά και να το συνδέσουμε με τις καθημερινές εμπειρίες των παιδιών.